Όπως κοιτάζω ρε φίλε, βάζει ένα βίντεο να δει ενός γνωστού commenter του ελληνικού YouTube και πραγματικά είναι από τα πιο αστεία 12 λεπτά και 31 δεύτερα που έχω παρακολουθήσει στη ζωή μου. Και επειδή βαρέθηκα το μισό ελληνικό YouTube να μιλκάρει το AdSense με views στην πλάτη μου, είπα από σήμερα να ξεκινήσω κι εγώ να μιλκάρω views και AdSense στην πλάτη δικιά τους. Να πω όμως κάτι, αυτός δεν έλεγε ότι δεν θα ασχολείται με τον δράμα ρε φίλε. Αλλά τώρα άλλαξε γνώμη, λέει κάτσε να... Δεν βλέπω clips του A-Word. Να σου πω, δεν είναι δίκαιο αυτό που λέει. Όλοι οι σχολιαστές δηλαδή μιλκάρουν δράμα από την πλάτη κάποιου άλλου. Δεν είναι ακριβώς σωστά ας πούμε. Μιλκάρεις όταν το ανεβάζεις αυτούσιο ρε φίλε. Πώς είναι μερικά κανάλια που ανεβάζουν αυτούσια τα κλιπάκια του, εκεί να μπορείς να πεις ότι μιλκάρουνε. Αλλά τώρα να πεις μιλκάρω εγώ που το σχολιάζω, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, εντάξει. Δεδομένου ότι όλο μου το σώμα λειτουργεί άρτια, αιματώνονται όλα τα μέρη όπως πρέπει και η ώρα που γυρνάω το βίντεο είναι πρωί Τετάρτης, είπα έτσι για διαφορά, για ένα twist, όπως λέμε συγκαθομιλουμένοι, σήμερα να ασχοληθούμε με τον πολύ αγαπημένο μου. Όχι ρε, δεν νομίζω να λέει για μένα ρε. Άμα λέει για μένα μπορεί να μου πει να σταματήσω να ανεβάζω βίντεο στο YouTube, κατάλαβες. Θα τα κάνω live, θα τα βλέπουμε live. Αλλά άμα μου πει, ξέρεις τι, σταμάτα να τα ανεβάζεις στο YouTube μετά, θα σταματήσω. Αλλά συνήθως αργώ να τα ανεβάσω και για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή δεν τα ανεβάζω την επόμενη μέρα, τα ανεβάζω 5-6 μέρες μετά για να μην πάρω το traffic από τον creator όσο μπορώ, κατάλαβες. Ίσα ίσα νομίζω τους δίνει και hype, κατάλαβες. Λουκανοτυρόπιτα. Το για τα κάνει είναι όρθιο. Δηλαδή νομίζω, δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι άμα δεν καθόμασταν τώρα εμείς να κάτσουμε να τα κάνουμε όλα αυτά και να σχολιάζαμε και να ενώναμε όλη την ανεργία μεταξύ τους μέσω των streams, μπορεί να μην γινόταν αυτό τώρα. Λουκανοτυρόπιτα, αν βλέπεις το βίντεο, δεν ξέρω ρε φίλε τι να σου πω, αλλά... Καλησπέρα Τέωστη. Τα πραγματικά κόψε την πρωινή. Μπορεί, δεν είπα, δεν ξέρω τι μπορεί να... Γενικά το τι θα μπορούσε να συμβεί αν... Δεν ξέρουμε ρε μπρο, τι θα μπορούσε να συμβεί αν γίνονταν κάτι άλλο. Αλλά κατάλαβες. Εγώ συνήθως το πρωί όταν σηκώνομαι, άμα δεν έχω τρύπα να το βρέξω, δεν αυτοικανοποιούμε. Εσύ ρε φίλε, ακόμη συνεχίζεις διακαώς να ματώνεις το πετσάκι. Έχουμε προμηθευτεί. Ρε μαλάκα, δεν γίνεται πάλι ρε μαλάκα. Πάλι ακόμα δεν αρχίσαμε. Ακόμα δεν αρχίσαμε, μου λέει για τα πάλι στο σεξουαλικό το πήγε ο μπρο ρε φίλε. Πώς γίνεται αυτό, ούτε ένα λεπτό δεν άντεξε. Λέει εντάξει, εγώ βρήκα τρύπα, εσύ δεν βρήκες τρύπα. Ρε μπρο, πάλι στο ένα λεπτό. Σιγά μη λέει εσένα, το λουκανόπιτα θα λέει ποιος σε γαμάει εσένα. Άντε γάμισε ρε μαλακαντικέ. Ένα λεπτό. Αυτή με την πρέπουσα καφέ ενυδατική ουσία. Και πάμε να δούμε ένα βίντεο που ετοίμασε για μένα προκειμένου να τον αποδομήσουμε με λογικά επιχειρήματα πάντα και όχι φαντασιόπληκτα όπως αυτός κάνει. Όπα, τα επιχειρήματα. Όπα. Επιχειρήματα. Ξεκινάμε βλέποντας το thumbnail, λίγδα, ψέματα, ντομάτες, υποκρισία, fake λύσιμο και τη φωτογραφία μου. Λουκανοτυρόπιτα, μια απορία έχω ρε φίλε. Μπορείς να κάνεις views παράγοντας δικό σου content ή πάντα θα πρέπει να μιλκάρεις views από content άλλων? Εγώ είμαι... Δεν γίνεται. Μπρο, σε κάθε γραμμένο βίντεο λέω κάντε στο main κανάλι που δεν είναι με βίντεο αλωνών και το ξέρει ότι υπάρχει. Αυτό είναι το αστείο. Δηλαδή λέει λουκανοτυρόπιτα, ξέρει για το τυρόπιτα. Είμαι content creator, κάνω content στην... Κοίτα, αυτό είναι σαν το hacky streams που ανεβάζω react σε άλλους. Δηλαδή και εγώ δεν μπορώ να πω ότι εγώ κάνω το σχολιασμό μου, αλλά σχολιάσω το βίντεο το οποίο αυτό δίνει τη βάση για να κάνω content πάνω σε αυτό. Οπότε δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι είναι gray area αυτό όλο το πράγμα ρε φίλε. Δεν ξέρω. Είναι gray area. Τώρα και τώρα μπορείς να κάνεις, ναι δεν ξέρω ρε φίλε. Είναι λίγο ναι και όχι. Ο Τυρόπιτας κάνει πιο original, κάνει original content, αλλά το Λουκανόπιτας ναι είναι σε αυτό και το... Αυτό είναι το είδος. Είναι σαν να λες στη hip hop γιατί σαμπλάρεις παλιά τραγούδια. Ρε μπρο, αυτό είναι η φάση. Και πάλι όμως είναι τέχνη, κατάλαβες. Το ότι σαμπλάρεις παλιά πράγματα δεν σημαίνει ότι δεν είναι αληθινή μουσική. Κάπως έτσι. Πλάτη μου και οικονομάω από μένα. Εσύ απορία το έχω. Μπορείς ποτέ με ένα δικό σου thumbnail, έτσι σχέδιο, να κάνεις views? 70k, όχι ρε. Ακόμα θέλουμε 50 followers.
Για πάμε να ανοίξουμε το βιντεάκι να Κατάσταση με τον